Γεια σας φίλοι μου. Όλη την εβδομάδα είχαμε βροχές. Σήμερα είναι, από χθες μάλλον, καθάρισε και σήμερα θα μπούμε σε μια διαδικασία να κλαδέψουμε τα λίγα δεντράκια που έχουμε εδώ στον κήπο μας, δίπλα στο σπίτι μας, μέσα στο αγρόκτημα. Έχουμε την αχλαδιά μας εδώ, την κοντούλα, η οποία κάνει υπέροχα αχλάδια, κοντούλες, και πίσω είναι μια βερικοκιά. Βέβαια, στο σπίτι είναι τα μόνα δέντρα τα οποία πιστεύω συμβαίνει γενικά, δηλαδή είναι ένας κανόνας αυτός, ότι είναι τα πιο απεριποίητα. Γιατί όταν μπαίνουμε στη διαδικασία να κλαδέψουμε ένα χωράφι το οποίο έχει όλα τα δέντρα μαζεμένα, παίρνουμε τα εργαλεία μας και φεύγουμε από το χωράφι όταν έχουμε τελειώσει τη δουλειά. Ενώ λόγω της ασφάλειας που έχουμε, επειδή τα δέντρα τα έχουμε δίπλα μας στο σπίτι μας, πάντα τα αφήνουμε λίγο σε δεύτερη μοίρα. Τουλάχιστον έτσι κάνω εγώ. Και όλο λέμε να περάσει και αυτή η χρονιά, να δώσει τα χλάδια και τη κλαδεύουμε λίγο πιο αυστηρά του χρόνου, με αποτέλεσμα το δέντρο να γίνεται πίχθρα από τα κλαδιά, κλαδιά που δεν έπρεπε να είναι στη θέση τους, καταλαμβάνουν το χώρο άλλων και έτσι περισσότερο κακό κάνουμε παρά καλό. Εδώ να σας δείξω. Κοιτάξτε τώρα αυτή η κοντούλα μας. Κοιτάξτε πως είναι μέσα. Αυτή θέλει αρέωμα. Θέλει αρέωμα και να φέρουμε, να διώξουμε όλα τα ψηλά που έχουν λεμαργήσει και φεύγουν προς τα πάνω. Αλλά το χειρότερο είναι να αφήνεις ένα δέντρο να έρχεται στην κατάσταση αυτή. Στην κατάσταση που έχει έρθει η βερικοκιά μας. Που έχει ψηλώσει τόσο πολύ που τα πιτσιρίκια ανέβαιναν πάνω για να κόψουν τα βερίκοκα φέτος. Και δεν θα το ξαναεπιτρέψω αυτό. Σήμερα θα τη συμμαζέψουμε όσο μπορούμε. Θα είμαι πιο αυστηρός με αυτή, θα της κάνω πιο αυστηρό κλάδεμα και να δούμε πώς θα ανταπεξέλθει σε καρπό. Τουλάχιστον, για να μην πάρουμε πολύ φέτος, θα έχουμε μπροστά μας τη δεύτερη χρονιά, την επόμενη χρονιά, για να μας αποδώσει και να είναι και εύκολη και στη συλλογή, στη συγκομιδή δηλαδή, αλλά και γενικότερα στη διαχείριση στα επόμενα κλαδέματα ως δέντρο. Φέτος τουλάχιστον, παιδιά, θα είναι πιο διασκεδαστικό το πράγμα, γιατί έχουμε τα καινούργια μας τα εργαλεία. Έχουμε το πριονάκι που είναι μπαταρίας. Αυτό έχει και μια εγκοπή εδώ πέρα για να πιάνεις το κλαδί όταν θέλεις να κόψεις, για να το κρατάει σταθερό. Βέβαια εγώ μετά από αρκετές δοκιμές νομίζω ότι δεν το προτιμώ έτσι και ότι θα το βγάλω για να έχω ελεύθερη τη λάμα του και να μπορώ να κινούμε πιο ελεύθερα στα κλαδέματα τα λοξά. Και φυσικά για αρεώματα και για το καθάρισμα περισσότερο των λεπτών κλάδων μέχρι 3 εκατοστά δεν υπάρχει, πιστεύω, πιο βολικό εργαλείο από αυτό. Όσοι ασχολούνται, παιδιά, με τα κλαδέματα και έχουν αρκετά δέντρα, πιστεύω ότι είναι εργαλεία που τους λύνουν τα χέρια. Φέτος θα είναι διασκέδαση για μας. Πρώτα λοιπόν, παιδιά, θα τις πάρω τα κεντρικά, τα οποία θα πρέπει να φύγουν εξ αρχής, τα οποία καβαλάνε, δηλαδή έρχονται από αυτή τη μεριά του δέντρου, καβαλάνε, επισκιάζουν όλα τα υπόλοιπα και φεύγουν από την άλλη. Αυτό έπρεπε να το είχαμε κάνει βέβαια, όπως είπα και πριν, πρόπερση. Αλλά κάλλιο αργά παρά ποτέ. Πάρουμε λοιπόν πρώτα απ' όλα αυτά. Για να μην μπούμε στη διαδικασία να κόβουμε τα λεπτά και μετά να αναγκαστούμε να πάρουμε και τους χοντρούς βλαστούς οι οποίοι κουβαλούσαν επάνω αυτά που έχουμε ήδη κόψει. Έτσι θα ξεκαθαρίσουμε το μυαλό μας πρώτα και κάθε που κόβω θα κατεβάζω για να βλέπουμε το δέντρο τι μορφή παίρνει και τι άλλο πρέπει να καθαρίσουμε και τι όχι. Πού να δώσουμε δηλαδή αέρα και πού όχι, πού δεν χρειάζεται. Λοιπόν, εδώ όπως σας έδειξα, αυτό το κλαδί που επισκίαζε όλα τα υπόλοιπα και πήγαινε από την άλλη,
βρήκα ένα βλαστάρι που του πετάγεται εδώ, το οποίο θα δώσει φέτος και το άφησα. Αυτό θα έρθει προς τα εδώ. Δεν με ενοχλεί. Θα τις κόψω, αυτό το ξέρω. Φυσικά πρέπει να τις κόψω και αυτά τα χαμηλά, τα οποία με εμποδίζουν για να προχωρήσω παραπέρα. Λοιπόν, έχουμε αυτό, το οποίο είναι χαμηλό. Αυτό θα το αφήσουμε το επάνω. Αφήσουμε αυτό. Εδώ δεν χρειάζονται όλα. Αυτά που γυρίζουν προς τα μέσα, αυτό εδώ μπλέκεται στα υπόλοιπα δύο. Και βλέποντας προχωράω. Λοιπόν, από εδώ νομίζω ότι βλέπετε πλέον πως πήρε αέρα και φως, θα πάρει το δέντρο μας από τη δεξιά του πλευρά. Τώρα πρέπει να τακτοποιήσουμε την αριστερή, τουλάχιστον τα κεντρικά. Θα επανέλθουμε από αυτή τη μεριά για να βγάλουμε τους μικρούς βλαστούς, αλλά να δούμε πρώτα, όπως είπαμε, τα κεντρικά. Λοιπόν, εδώ να σας δείξω. Κοιτάξτε, ένα κλαδί το οποίο από μόνη της το έχει ξεράνει. Είναι ξερό. Δεν του στέλνει ζουμί πλέον, δεν του στέλνει τους χυμούς του το δέντρο, οπότε αυτό θα φύγει ούτως ή άλλως. Θα συνεχίσω τα μικρά κοψίματα επάνω, από όλη αυτή τη μεριά. Αυτά που φεύγουν ψηλά δεν έχουν κανένα νόημα να υπάρχουν. Και αυτά που καβαλάνε το ένα πάνω στο άλλο θα φύγουν και αυτά. Καλό είναι ακόμα και τα μικρότερα όταν βγάζουμε να τα απομακρύνουμε από το δέντρο. Εμένα έτσι με βολεύει για να βλέπω πώς έχει διαμορφωθεί ήδη και τι χρειάζεται περαιτέρω κατέβασμα και καθάρισμα. Βέβαια στην αχλαδιά αυτό δεν είναι εύκολο όπως τα άλλα δέντρα, γιατί τα μάτια της είναι αγκυλωτά πολλές φορές και πιάνονται στους υπόλοιπους κλάδους προς τα κάτω. Λοιπόν, αυτό το κλαδί εδώ, παιδιά, είναι προς τα κάτω, είναι βολικό στο μέγεθός του, είναι βολικό στο ύψος του, αλλά τι γίνεται, μπλέκεται μέσα σε όλα τα υπόλοιπα τα παραπλευρά του. Δηλαδή η θέση αυτού νου, εφόσον το δίνει εκεί, θα έπρεπε να βγαίνει εκεί, που μας δίνει αυτό το κλαράκι του εκεί. Οπότε εγώ θα το κόψω εδώ. Νομίζω πως είμαι έτοιμος. Τα πολλά έγιναν, τα χοντρά δηλαδή, από αυτή την πλευρά. Νομίζω θα έπρεπε και αυτό εκεί το επάνω. Αυτό. Και τώρα, παιδιά, θα αραιώσω τα λεπτά βλαστάρια του, τα μικρά βλαστάρια του δηλαδή, που θα δώσουν φέτος.
Αλλά θα προτιμήσω να θυσιάσω κάποια, έτσι ώστε οι καρποί σε αυτά που θα μείνουν να είναι πιο δυνατοί, πιο γεροί και να γίνουν και πιο μεγάλα τα φρούτα. Οπότε θα βγάζω 1 στα 3 τουλάχιστον. Εδώ πάλι αυτό το κλαδί που κατεβαίνει δεν μου αρέσει. Κατεβαίνει ανάμεσα σε όλα τα υπόλοιπα. Θα του δώσω έναν αέρα μέχρι εκεί, για να μπορεί αν θέλει να δώσει στα από πάνω. Να πάει αριστερά-δεξιά. Λοιπόν, αυτή λοιπόν παιδιά θα την αφήσω ως έχει από αυτή την πλευρά της την αριστερή. Κόψαμε αυτά τα μεγάλα κλαδιά που πήγαιναν πολύ ψηλά και θα μας ήταν πολύ δύσκολη συγκομιδή. Και στα πλευρικά της αραιώσαμε έτσι, ώστε να μπορεί να δώσει τους χυμούς της και τα κλάδια της να είναι γεμάτα. Να είναι καλά φρούτα δηλαδή, γεμάτα φρούτα. Θα δώσει λιγότερα, αλλά θα δώσει καλύτερα φρούτα. Και τώρα με τον ίδιο τρόπο θα καθαρίσω λίγο και τα κλαδάκια που μπλέκονται εδώ, ανάμεσα το ένα στο άλλο, αυτά που καβαλάνε, και τελειώσαμε με αυτή την κοντούλα μας. Και τώρα που την ολοκλήρωσα παιδιά, θα σας φέρω ένα γύρο για να δείτε πώς την έκανα. Αυτό δεν είναι το καλύτερο κλάδεμα που θα μπορούσε να γίνει, αλλά νομίζω πως ήταν απαραίτητο για να μπορέσω να τη φέρω στα ίσα της στην καινούργια χρονιά. Δηλαδή της άφησα και τα κλαδάκια της για να δώσει καρπό φέτος, για να έχουμε λίγα κλάδια, αλλά την αρέωσα, την κατέβασα αρκετά γιατί είχε προχωρήσει πολύ ψηλά και μας ήταν πολύ δύσκολη συγκομιδή. Και του χρόνου θα την φέρουμε ακόμα καλύτερα έτσι όπως χρειάζεται. Ευτυχώς και δυστυχώς έτσι πρέπει να γίνεται, θέλει κάθε χρόνο από λίγο. Κάθε χρόνο από λίγο. Και επίσης εδώ πέρα ήμουνα σε δίλημμα γιατί εδώ δεν θα μπορούσα να τις αφήσω πολύ τα κλαδιά ανοιχτά από την αριστερή της πλευρά όπως βλέπουμε, γιατί έχω τη βερικοκιά που ανταγωνίζεται το χώρο ακριβώς από δίπλα. Και σε αυτή να δούμε τώρα τι θα κάνω. Αυτή έχει ψηλώσει πάρα πολύ, όλα τα χοντρά αυτά θα φύγουν. Αυτά που ψηλώνουν αρκετά, θα τη χαμηλώσω αρκετά, θα τη κάνω ένα καινούριο δέντρο για να το διαμορφώσω από την αρχή. Θα είμαι πολύ αυστηρός στο κλάδεμα μαζί της. Και θα τη ραντίσω κατευθείαν παιδιά με πορτιγάλιο, γιατί δεν ξέρω μήπως αύριο το πρωί δεν προλάβω, καθώς η μέρα τελειώνει σιγά σιγά, και πιάσει βροχή πάλι. Γιατί αυτή την εβδομάδα δεν σταμάτησε καθόλου να βρέχει. Και για τις μεγαλύτερες τομές παιδιά, παίρνω λίγο βορδιγάλιο, με λίγο νεράκι σε ένα μικρό ταπεράκι και με το πινελάκι θα επαλείψω τις μεγάλες τομές. Κοιτάξτε τι ωραία πιάνει. Σε όλες τις μεγάλες τομές θα το περάσω για να είμαστε σίγουροι. Αυτά είχαμε φίλοι μου. Τελειώσαμε το κλάδεμα της κοντούλας και αύριο έπεται η μεγάλη μας ιβερικοκιά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.